Αλλά στον κόσμο να αγαπώ ή να δέω και σένα. Αλλά στον κόσμο να αγαπώ ή να δέω και σένα. Όχι να θέλεις δε βάσω να νυχτήν και ρωτάει για μένα. Αν θέλεις δε βάσω να νυχτήν και ρωτάει για μένα. Παίζει λύρα και τραγουδά ο Νίκος Τσαλικίδης. Εγώ είμαι ο Σαμαλόγης και ένας αμέσαρεας. Εγώ είμαι ο Σαμαλόγης και ένας αμέσαρεας. Σε λαντογιάντι καρέασιμ κίνταν τα πίκρασεας. Σε λαντογιάντι καρέασιμ κίνταν τα πίκρασεας. Τα φουρτούνασης ελεπώ και τρομάζω. Θάλασσα τα φουρτούνασης ελεπώ και τρομάζω. Κρούνε σωνούν τα πίκρασης κλαίω κι αναστενάζω. Κρούνε σωνούν τα πίκρασης κλαίω κι αναστενάζω. Τα Μεσσαρέας και το Κιλάδ είναι αφιερωμένη η σημερινή μας εκπομπή. Τα χωριά αυτά, μαζί με άλλα που βρίσκονταν αρκετά κοντά στην Τραπεζούντα, είχαν την κοινή ονομασία Συμμοχώρια. Τα Μεσσαρέας και το Κιλάδ απήχαν από την Τραπεζούντα περί τα 10 χιλιόμετρα. Τα χώριζε ο δημόσιος δρόμος, που ξεκινούσε από την Τραπεζούντα με κατεύθυνση την Αργυρούπολη, Κιμισχανά. Δεξιά τα Μεσσαρέας, αριστερά το Κιλάδ. Και τα δυο χωριά χτισμένα σε επίπεδη τοποθεσία. Ήρεμο το φυσικό περιβάλλον που επιδρούσε ευεργετικά στον χαρακτήρα των κατοίκων. Το κλίμα αρκετά υγιεινό. Είναι αρκετά διαδεδομένη άποψη ότι πολλοί ποντιακοί σκοποί σε ρυθμό ομάλ έχουν την πηγή τους τα χωριά Μεσσαρέας και Κιλάδ. Πράγματι, η ποντιακή μούσα του τόπου παρουσίαζε τους σκοπούς αυτούς στην πιο ολοκληρωμένη και αυθεντική έκφρασή τους. Αλλά και στο ήρεμο φυσικό περιβάλλον των δύο χωριών συντέριαζε τόσο πολύ ο απλός και ήσυχος χορός ομάλ. Αλλά και στο χωριό Μεσσαρέας υπήρχε σπουδαίος λυράρης και τραγουδιστής, Σαμάλογλης Σιαμίδης,
Ο λιράρης αυτός με τον ερχομό του στην Ελλάδα εγκαταστάθηκε μαζί με την οικογένειά του στο χωριό Δρέπανο Κοζάνης. Διέδωσε το ποντιακό τραγούδι σε ολόκληρη την περιοχή Κοζάνης. Οι ταλαιπωρίες του ξεριζωμού και της προσφυγιάς προκάλεσαν στην οικογένειά του φοβερά πλήγματα. Προσφυλή του πρόσωπα βρήκαν πρόωρα τον θάνατο. Ο Σαμάλο Γλής έπαιξε και τραγούδισε και τα τραγικά αυτά περιστατικά με τρόπο συγκλονιστικό. Μετά το θάνατό του στο Δρέπανο Κοζάνης το 1924, τα παιδιά και τα εγγόνια του συνέχισαν την παράδοση εκείνου. Από την οικογένεια Σιαμίδη ανεδείχθησαν αρκετοί λιράριδες. Οι κάτοικοι του χωριού Μεσαρέας, 1000 περίπου πριν από τον ξεριζωμό, και του Κιλάδ, περί τους 800, ασχολούνται με την κτηνοτροφία και πτηνοτροφία, καθώς και με την καλλιέργεια οπωροκυπευτικών. Η καλλιέργεια δημητριακών ήταν πολύ περιορισμένη. Η αγορά της τραπεζούντας ετροφοδοτείται με σημαντικές ποσότητες κτηνοτροφικών και πτηνοτροφικών ειδών, καθώς και οπωρικών, καρυδιών, φουντουκιών, κερασιών κλπ. Στα χωριά Μεσαρέας και Κιλάδ ευδοκιμούσε πολύ το περίφημο οποροφόρο δέντρο ροδάφινο, που το φρούτο του έμοιαζε με τσαμπίστα φιλιού. Το ροδάφινο είναι πανύψηλο δέντρο. Ο νόστιμος καρπός του ροδάφινου, μεγέθους ελιάς, με μικρότερο όμως κουκούτσι, τρογόταν και νοπός αλλά και ξηρός. Στο χωριό Κιλάδ υπήρχε η ξακουστή ενορία του Κλινά, όπου εορτάζεται η κοίμηση της Θεοτόκου στις 15 Αυγούστου. Ο ιερός ναός του Κλινά διέθετε μετόχι 400 στρεμμάτων, φυτεμένο με φουντουκές. Διέθετε επίσης και τριόροφο ξενώνα. Η κοινωνική και φιλανθρωπική δράση του ναού ήταν μεγάλη. Ο ναός αυτός συντηρούσε το 7τάξιο σχολείο στο Κιλάδ. Στο σχολείο αυτό φοιτούσαν 100 μαθητές και άλλοι 30, προερχόμενοι από φτωχές οικογένειες της Αργυρουπόλεως. Εδίδασκαν 4 δάσκαλοι. Κάθε 15 Αύγουστο στο χωριό Κιλάδ της Τραπεζούντας οι πανηγυρικές εκδηλώσεις ήταν συγκινητικές. Οι κάτοικοι φιλοξενούσαν τους προσκυνητάς με ανοιχτοκαρδιά. Φτωχοί και ανήμποροι άνθρωποι από διάφορα χωριά έβρισκαν στο Κιλάδ ανακούφιση και προστασία. Από το Κιλάδ ήταν ο ξακουστός λιράρης ο Πάντζον. Ο λιράρης αυτός έπαιζε και τραγουδούσε με ιδιαίτερη χάρη. Ο Πάντζον ο Κιλαδέτες ήταν γνωστός σε πολλές περιοχές του Πόντου. Η μούσα του προκαλούσε ρίγη συγκινήσεως. Όταν έπαιζε τον πυρίχιο χορό Σέρα, η ψυχή των χορευτών αναστατώνονταν, αποκτούσαν φτερά τα πόδια τους. Ο Πάντζον ο Κιλαδέτες με τον ξεριζωμό ήρθε στην Ελλάδα. Συνέχισε και εδώ την ωραία ποντιακή μουσική παράδοση της ιδιαίτερης πατρίδας του. Στο χωριό Γερακαρού, περιφερείας Λαγκαδά, άφησε την τελευταία του πνοή. Όμως άφησε και μια λαμπρή παράδοση στον τομέα του ποντιακού τραγουδιού, που την συνεχίζουν πόντοι διαφόρων περιοχών της Ελλάδος. Στο δίστιχο που θα ακούσετε σε λίγο, φαίνεται καθαρά η ψυχοσύνθεση του λαϊκού ποιητή. Χαρέστε εν των καιρών εσουν και παραδείς πουλία, να σαν που ζει και χαίρετε και λέψα σαλομία. Χαρείτε τούτη τη ζωή πουλιά του παραδείσου, χαρά σε αυτόν όπου μπορεί να σας δει ξανά και να σας χαρεί. Τα πουλιά του παραδείσου συμβολίζουν τα νιάτα. Ο λαϊκός ποιητής παρακινεί τους νέους να χαρούν, γιατί φεύγουν και δεν ξαναγυρίζουν.